Είμαι πολύ χαρούμενος που είναι η πρώτη ευκαιρία για το πρώτο Think CPG event στην Ελλάδα. Στην ουσία αφοσιωνόμαστε στις εταιρείες Consumer Packaged Goods και είναι η αρχή ενός διαλόγου όχι μόνο με τις εταιρείες αλλά και με τα agencies τα οποία συνεργάζονται με αυτές τις εταιρείες για να τους δείξουμε ποια είναι η δυναμική του online και πώς μπορεί η Google να βοηθήσει με τις λύσεις που παρέχει μέσω της online διαφήμισης. Some of the things that I've learned being in the United States and being able to share them across international boundaries are that we've already paved the way. So we have written the script and we can help other countries and cities catch up very quickly. Το Zero Moment of Truth ουσιαστικά είναι ο καταναλωτής με το mouse στο χέρι, μπροστά στον υπολογιστή του, έτοιμος να διαλέξει ποιο προϊόν θα αγοράσει. If I were to look at the question of what do we see as the key trends, there have been a lot of key trends over the last 11 years. Growth of user-generated data, certainly the growth of broadband, but I think the most important trend that we see in 2011 is the mobile internet going from this thing off to the side that has grown a little bit to becoming everything. Τα χρώματα της Google δεν τα διάλεξε μια διαφημιστική εταιρεία που μας είπε βάλτε τις διαφημίσεις σε κίτρινο φόντο ή όχι. Δοκιμάσαμε 50 διαφορετικά φόντα του κίτρινου σε εκατομμύρια χρήστες και είδαμε ποια έχουν τα περισσότερα κλικς. Και αυτά βάλαμε. Δεν κάνουμε τίποτα τυχαία. Όλα είναι μετρήσιμα και γίνονται με βάση αριθμούς, data.